Εκπρόσωπο Χρυσούπολη, τα πάρκα τις βραδιές της, τα τσακάλια τις όμορφες κοπελιές της, τη νεολαία που διψάει για ζωή, που όταν ζήσει μια εμπειρία τη διατυπώνει ως στιγμή. Δεν μ' αρέσει να το παίζω hardcore, δύσιμο λιγάκι swag, ούτε hater ούτε κυρίλα. Προσπάθω απλά να είμαι ο εαυτός μου, δεν με νοιάζει αρκεί να με συμπαθεί ο κολλητός μου. Και μου είχαν πει κάτι τυπάδες να μη φαίνομαι, δεν είναι ανάγκη στο επίκεντρο να μπαίνουμε. Αυτό που επήγει είναι αληθινή να μένουμε, γιατί αν είσαι ψεύτικος τότε μάγκα ποδεύουμε. Και θα σε νιώσω αν είσαι αληθινός, θα το εκτιμήσω ακόμη πιο πολύ αν είσαι αγνός. Γιατί στον κόσμο που κυβερνάει η πουλότητα είναι σπάνια αγαθό να έχεις λίγο αθωότητα. Και έτσι φτιάχνονται παρές μωρές χημίες που συνήθως συνοδεύονται από ωραίες κυρίες, οι οποίες κυρίες δεν το παίζουν ιστορίες, μα στο βλέμμα τους τρέφουν ανάγκη για αμαρτίες. Κι έτσι λοιπόν προβλέπω νύχτα μεγάλη, αλλά αν μου πιάσε μου γρήγορα ένα μπουκάλι. Απόψε σκοπεύω να κάνω κεφάλι, δεν ξέρω πως θα εξελιχθεί, πάμε κι όπου μας βγάλει. Κι έτσι ανέμελα περνάν ψηλά οι μέρες, όσο ανέμελα περνάνε κι οι εθέρες. Φέρνουν μαζί τους νέους φίλους και εμπειρίες και τραβάνε μακριά σκοτούρες και φασαρίες. Κάπως έτσι περνάμε εμείς καλά, γάματα υποκατάστατα που σου φέρνουν χαρά. Όλα τα ναρκωτικά, τις πρέσεις και τα κουμπιά, παιδιά που είναι σαν ζόμπις νιώθουν ψευδή χαρά. Και έχω μάθει πως μέσα από όλα αυτά παίρνεις στιγμές χαράς κάνοντας τη ζωή σου κατά. Κάναμε μόδα το να είσαι λιώμα, μέχρι που θα σε βρούνε από ένεση στο χώμα. Κάπως σκληρό, γι' αυτό ξέφυγα ρε μπρο. Η ζωή είναι μια σκάλα και πάνω της προχωρώ. Ανεβαίνω, δεν πηγαίνω προς τα πίσω. Αρκετές στιγμές χαράμισα χωρίς κανένα ρίσκο. Και που σε βρίσκω, εκεί που σε χάνω, εαυτέ μου αλλάζω χαρακτήρα, δεν με πιάνω. Πως γίνεται να είμαι σκληρό σε κάποια άτομα, ενώ άλλα με σέρνουν απ' τη μύτη μου στο πάτωμα. Μεγάλο ελάττωμα που τελικά διόρθωσα. Reboot μέσω του manual, τα ανάστημα ανόρθωσα. Τι νομίζεις, η ψυχή είναι μηχανή, άμα κάπου έχεις καλώσει τότε θες επισκευή. Και ο καλύτερος μηχανικός ο άνθρωπος που έχει ονομαστεί στον κύκλο ως στενός συνάνθρωπος. Ο κολλητός, ο αδερφός, η κοπελιά σου, η γειτονιά, το σπίτι, όλη η οικογένειά σου. Κι άμα δεν το νιώσες, νιώσω να φτιαχτεί η βλάβη που έχει γίνει μες στη μηχανή. Γιατί στο ράνταρ που έχεις μέσα στη ζωή, κάθε κούκκιδα κάποια μέρα απ' το χάρτη θα σβηστεί. Και τότε τι θα συμβεί, ο άνθρωπος θέλει παρέα ώστε να μπορεί να ζει. Αν η παρέα φύγει θα είχε αφανιστεί. Να προσεύχεσαι πάντοτε φίλε να είναι όλοι εκεί.